Η ώρα είναι 7. Talk Radio 98,9. Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι, είναι οι ειδήσεις από τον Talk Radio 98,9 με τη Λένα Βασιλάκου. Ανοίγει το σημείο διέλευσης στη Ράφα στα σύνορα της Αιγύπτου με τη Λωρίδα της Γάζας για να περάσουν ως και 20 φορτηγά με ανθρωπιστική βοήθεια για τους αμάχους στον Παλαιστινιακό θύλακα κατόπιν συμφωνίας Ουάσιγκτον-Καΐρου. Οι πρόεδροι των ΗΠΑ και της Αιγύπτου σε τηλεφωνική του συνδιάλεξη συμφώνησαν στην επίσπευση της μεταφοράς ανθρωπιστικής βοήθειας στην πολιορκούμενη από τον Ισραηλινό στρατό Λωρίδα της Γάζας. Το Ισραήλ ανακοίνωσε πως δεν θα εμποδίσει την είσοδο ανθρωπιστικής βοήθειας από την Αίγυπτο εφόσον πρόκειται για τρόφιμα, νερό και φάρμακα που προορίζονται για τους αμάχους στο νότιο τμήμα της Λωρίδας της Γάζας και εφόσον οι προμήθειες δεν φτάσουν στη Χαμάς. Η Παλαιστινιακή Αρχή εντωμεταξύ προσφεύγει στο Διεθνές Δικαστήριο για το αιματοκύλισμα στο νοσοκομείο της Γάζας. Κατέθεσε έναν φάκελο στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ζητώντας να διερευνηθεί το έγκλημα, καθώς είναι απαραίτητο να διεξαχθεί μια διεθνής έρευνα. Χθες ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν υποστήριξε δημόσια την Ισραηλινή εκδοχή ότι δηλαδή για το πλήγμα ευθύνεται η ένοπλη Παλαιστινιακή Οργάνωση Ισλαμική Τζιχάντ. Στη συνέχεια και η εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας των ΗΠΑ σε ανάρτησή της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ανέφερε πως από τις έως τώρα πληροφορίες η εκτίμηση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας αυτή τη στιγμή είναι ότι το Ισραήλ δεν ευθύνεται για την επίθεση στο νοσοκομείο στη Γάζα. Στην Ουάσιγκτον, περίπου 400 Αμερικανοεβραίοι συγκεντρώθηκαν έξω και στη συνέχεια εισέβαλαν στο Καπιτόλιο, καλώντας το νομοθετικό σώμα να ζητήσει κατάπαυση του πυρός στη Λωρίδα της Γάζας. Σε αδιευκρίνιστο αριθμό συλλήψεων προχώρησε η Αμερικανική αστυνομία. Το Ιράν κάλεσε τις μουσουλμανικές χώρες να επιβάλλουν πετρελαϊκό εμπάργκο στο Ισραήλ. Για το Μεσανατολικό συνομίλησαν μεταξύ άλλων ο Βλαντιμίρ Πούτιν και ο Σι Τζινπίνγκ, με το Ρώσο πρόεδρο να μιλά για τραγωδία και να ζητεί ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις. Ελπίζω πραγματικά ότι αυτό που έγινε θα είναι ένα σήμα ότι αυτή η σύγκρουση πρέπει να τερματιστεί το συντομότερο δυνατό. Συγκεντρώσεις αλληλεγγύης προς τον Παλαιστινιακό λαό σε πολλές δυτικές χώρες. Μεγάλη συγκέντρωση χθες στο κέντρο της Αθήνας. Ένταση σημειώθηκε όταν οι διαδηλωτές έφτασαν στην Ισραηλινή πρεσβεία με τους αστυνομικούς να κάνουν χρήση χημικών. Λίγο πριν από τις 10 το βράδυ η πορεία ολοκληρώθηκε. Διαδήλωση έγινε έξω από την Ισραηλινή πρεσβεία και υπέρ του Ισραήλ. Διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν έξω από την έδρα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου στη Χάγη, στο οποίο προσέφυγε η Παλαιστινιακή Αρχή για το βομβαρδισμό του νοσοκομείου στη Γάζα. Εν τω μεταξύ, ανησυχία προκαλεί η δήλωση του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών Έλι Κοέν, ο οποίος άφησε να εννοηθεί ότι η χώρα του ενδέχεται να προσαρτήσει τμήμα της Γάζας. Στο τέλος αυτού του πολέμου, όχι μόνο η Χαμάς δεν θα βρίσκεται πλέον στη Γάζα, αλλά και το έδαφος της Γάζας θα μειωθεί, είπε ο Κοέν σε ραδιοφωνική του συνέντευξη. Ενίσχυση των αστυνομικών μέτρων στη χώρα μας με αφορμή τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή. Χθες στη Σάμο, κατά τη διάρκεια διαμαρτυρίας μεταναστών, ορισμένοι επιχείρησαν να βγουν από τη δομή και η αστυνομία προχώρησε σε 5 συλλήψεις. Συνάντηση με την πρόεδρο της Δημοκρατίας θα έχει το μεσημέρι ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο πλαίσιο των μηνιαίων ενημερώσεων. Χθες, σε συνέντευξή του στο τηλεοπτικό δελτίο ειδήσεων, ζήτησε την πλήρη διαλεύκανση της τραγωδίας με θύματα αμάχους στη Γάζα, εκφράζοντας τον αποτροπιασμό και την οδύνη του. Δεν ξέρουμε ποιος έκανε το χτύπημα και αυτή είναι και η επίσημη θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τόνισε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Υπογράμμισε ότι η Ελλάδα αναγνωρίζει το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα εντός των ορίων του διεθνούς δικαίου, καθώς οι δημοκρατίες δεν εκδικούνται. Ο κ. Μητσοτάκης ανέβαλε το ταξίδι του στο Ισραήλ, ωστόσο το Σάββατο θα μεταβεί στο Κάιρο προκειμένου να λάβει μέρος σε πολυμερή διάσκεψη για το Παλαιστινιακό ζήτημα. Για κυβέρνηση λαδεμπόρων κάνει λόγο ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Στέφανος Κασσελάκης σε ανάρτησή του στο Twitter, σχολιάζοντας όσα είπε ο Πρωθυπουργός στην τηλεοπτική του συνέντευξη. Ο Πρωθυπουργός στη συνέντευξή του μίλησε με τη γνωστή του αλαζονία, περιφρονώντας το μήνυμα που του έστειλε ο ελληνικός λαός την Κυριακή, αναφέρει σε ανακοίνωσή του το Πασόκ Κινάλ.
Αν ο κύριος Μητσοτάκης τιμούσε πραγματικά τη θέση για λύση δύο κρατών, θα είχε προχωρήσει στην υλοποίηση της ομόφωνης απόφασης της Ελληνικής Βουλής του 2015 για αναγνώριση του κράτους της Παλαιστίνης στα σύνορα του 1967 με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ, αναφέρει μεταξύ άλλων σε ανακοίνωσή του το ΚΚΕ. Υπερψηφίστηκε από την πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ η πρόταση του Προέδρου Στέφανου Κασσελάκη για τη διεξαγωγή συνεδρίου από τις 23 ως τις 25 Φεβρουαρίου και η διεξαγωγή 13 περιφερειακών αναπτυξιακών συνεδρίων. Την πρόταση αρνήθηκαν να αποδεχθούν τα στελέχη της ομάδας Ομπρέλα, τα οποία ζητούν να τηρηθεί ο οδικός χάρτης που προέβλεπε πως οι εργασίες του συνεδρίου θα εκκινούσαν μέσα στο Νοέμβριο. Στο ζητούμενο της ενότητας αναφέρθηκε ο Ευκλήδης Τσακαλώτος, υπογραμμίζοντας πως ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει από τις εκλογές εθνικές αυτοδιοικητικές βαριά τραυματισμένος, ενώ διέβλεψε ότι η ενότητα θα δοκιμαστεί τις επόμενες εβδομάδες. Στην αθλητική σας ενημέρωση, ο ΠΑΟΚ νίκησε 88-77 τη Γαλατάσαράι για το Basketball Champions League στην Κωνσταντινούπολη. Κυρίες και κύριοι, ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού με τον μετεωρολόγο Γιώργο Τσατραφίλια. Αμέσως μετά κοντά σας, Αγγελική Λάζου και Μιχάλης Πολυδόρου. Για σήμερα, Πέμπτη, προβλέπονται πρωινές ομίχλες και λίγες βροχές στα ανατολικά ηπειρωτικά και την Κρήτη. Η μέγιστη θερμοκρασία θα αγγίξει τους 21 βαθμούς στη Βόρεια Ελλάδα, τους 24 στην κεντρική και στις νησιωτικές περιοχές τους 25 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι νοτιάδες στο Ιόνιο και βορειάδες στο Αιγαίο θα αγγίξουν τα 5 μποφόρ. Στην Αττική αναμένονται μόνο λίγες νεφώσεις. Οι άνεμοι θα αγγίξουν τα 4 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 16 έως 23 βαθμούς έως 20 στη Θεσσαλονίκη.